Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube. Είμαι ο φωτογράφος Νάσος Μαλμπάντης και θα σας παρουσιάσω μια νέα ενότητα που αφορά τη φωτογραφία. Πρόκειται για την κλασική φωτογραφία με φιλμ. Βρίσκομαι σε ένα σκοτεινό θάλαμο και βήμα προς βήμα θα μάθουμε και θα δούμε πώς εμφανίζουμε και πώς εκτυπώνουμε ένα φιλμ. Ακόμη θα μάθουμε και πώς τραβάμε ή πώς χρησιμοποιούμε μια μηχανή που παίρνει φιλμ. Μια στροφή στο παρελθόν έχει γίνει τα τελευταία χρόνια και πάρα πολλοί κόσμος ενδιαφέρεται για το πώς μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει το φιλμ στη λήψη, πώς μπορεί να το εμφανίσει και να το εκτυπώσει. Σε αυτό το βίντεο γνωριμίας θα σας παρουσιάσω τα εργαλεία ενός σκοτεινού θαλάμου. Ξεκινάμε πάντα με την εμφάνιση του φιλμ που γίνεται μέσα σε ένα τάγκ. Το συγκεκριμένο είναι της εταιρείας Jobo, αλλά μπορείτε να βρείτε πάρα πολύ αξιόπιστα τάγκ της Patterson αλλά και άλλων εταιρείων. Αυτό είναι ένα τάγκ και στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω πώς φορτώνουμε ένα φιλμ σε αυτό. Πολύ χρήσιμα εργαλεία για την εμφάνιση ενός φιλμ αλλά και για την εκτύπωση είναι το απομητρικά. Δηλαδή δοχεία τα οποία είναι αριθμημένα σε ml, ώστε να μπορούμε να κάνουμε τις διαλύσεις των χημικών μας. Φυσικά, πολύ χρήσιμο εργαλείο του σκοτεινού θαλάμου είναι το θερμόμετρο. Με αυτό μετράμε, όπως το λέει και το όνομά του, τη θερμοκρασία των διαφόρων υγρών, εμφάνισης, στερέωσης, μπάνιου σταματήματος κτλ. Αφού εμφανίσουμε το φιλμ και το πλύνουμε, το κρεμάμε ώστε να στεγνώσει με αυτά τα ειδικά μανταλάκια, ένα εκ των οποίων έχει ένα βαρύδιο στο κάτω μέρος ώστε να κρατάει το φιλμ τεντωμένο. Χρειαζόμαστε αυτό το εργαλείο, τον εξορκέ, ώστε να βγάλουμε τη γλώσσα του φιλμ από το καρούλι. Για την εκτύπωση, αφού έχει στεγνώσει το φιλμ και το κόψουμε σε εξάδες, το εκτυπώνουμε σε φωτογραφικά χαρτιά. Η εκτύπωση αντίθετα από την εμφάνιση πρέπει να γίνεται κάτω από ειδικό φωτισμό. Αλλιώς τα φωτοευαίσθητα χαρτιά μας θα καούν όπως λέμε, δηλαδή θα χρηστευτούν. Στο βάθος βλέπετε κάποια χαρτιά Ilfont, υπάρχουν και άλλες μάρκες χαρτιών όπως Tetenal, Agfa κτλ. Πίσω μου εδώ βλέπετε έναν εκτυπωτή με όπτα 6x6 αλλά και φιλμ 135. Στα χέρια μου κρατάω δύο φακούς, έναν Schneider και έναν Rodestock. Πρόκειται για φακούς εκτυπωτών. Μπαίνουν δηλαδή σε μεγεθυτήρες εκτυπωτές όπως αυτόν που έχω πίσω μου, ώστε να εκτυπώσουμε ασπρόμαυρες φωτογραφίες. Πολύ χρήσιμο εργαλείο για την εκτύπωση μιας φωτογραφίας σε ένα ασπρόμαυρο σκοτεινό θάλαμο είναι το Marzer. Πρόκειται για το εργαλείο που κρατάει σταθερά τη φωτογραφία μας ώστε να εκτυπωθεί σωστά. Σημαντικό εργαλείο για την εκτύπωση ασπρόμαυρων φωτογραφιών είναι ο χρονοδιακόπτης του μεγεθυτήρου. Μετά την εκτύπωση λοιπόν, δηλαδή μετά το τέλος του χρόνου που αφήνουμε το φωτογραφικό μας χαρτί να εκτεθεί στο μεγεθυντήρα μας, πρέπει να το περάσουμε από κάποια χημικά ώστε να εμφανιστεί και να στερεωθεί η εικόνα πάνω στο φωτογραφικό χαρτί. Πολύ χρήσιμο εξάρτημα και εργαλείο για όλα αυτά είναι οι λεκάνες μας. Παρόλο το καλό πλύσιμο, καλό είναι στις λεκάνες μας να τοποθετούμε πάντα τα ίδια χημικά. Γι' αυτό έχουν και διαφορετικά χρώματα. Στην κόκκινη συνήθως βάζουμε την εμφάνιση, στην άσπρη ή εκρού βάζουμε το νερό και στην πράσινη βάζουμε τη στερέωση. Έτσι περνάμε διαδοχικά το χαρτί μας από την κόκκινη λεκάνη που περιέχει την εμφάνιση στο νερό για να πληθεί και μετά στη στερέωση ώστε να στερεωθεί η εικόνα και μετά πλένουμε πολύ σχολαστικά και καλά τις φωτογραφίες μας. Όλα αυτά φυσικά θα τα δείξουμε αναλυτικά σε παρακάτω βίντεο. Στο βίντεο αυτό λοιπόν, που ουσιαστικά σας καλωσορίζω στον κόσμο του φιλμ, θα σας δείξω και τα μέρη που αποτελείται ένα τάγκ. Δηλαδή το εργαλείο με το οποίο εμφανίζουμε τα φιλμ.
Το τάγκ είναι ένα εργαλείο το οποίο είναι φωτοστεγανό, αλλά επιτρέπει το νερό και τον αέρα να περάσουν μέσα του. Αποτελείται από κάποια κύρια μέρη. Το καπάκι του, το οποίο όταν το ανοίξουμε το τάγκ, προσέξτε, δεν χάνει τη φωτοστεγανότητά του. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, αν είχα φιλμ μέσα, δεν θα έμπαινε φως, δεν θα μου χαλούσε το φιλμ. Το καπάκι βρίσκεται εδώ απλώς για να μπορούμε να αναδεύσουμε, να κουνήσουμε δηλαδή το τάγκ και το υγρό που περιέχει μέσα. Και όχι για να μην επιτρέπει το φως να περάσει. Το τάγκ ακόμα και έτσι, χωρίς το καπάκι, είναι φωτοστεγανό. Δηλαδή δεν επιτρέπει το φως να περάσει μέσα στο εσωτερικό του. Ανοίγουμε το τάγκ, είτε όταν είναι τζόμπο με μία κίνηση τραβώντας αυτό εδώ τον δακτύλιο, είτε σε κάποιες άλλες μάρκες τάγκ, όπως είναι η Patterson, βιδώνοντας. Έτσι μπορούμε και ανοίγουμε το τάγκ. Προσοχή, αν ανοίξουμε αυτό το καπάκι και έχουμε φιλμ μέσα, το φιλμ μας θα πάρει φως. Δηλαδή θα καεί αν δεν έχει εμφανιστεί και στερεωθεί ακόμη. Βγάζοντας το καπάκι, βλέπουμε ότι μέσα στο φιλμ υπάρχουν. Το φιλμ φυσικά είναι ένα κύλινδρος άδειος, ένα δοχείο άδειο, έτσι. Μέσα υπάρχει ο κύλινδρος του φιλμ, πάρα πολύ σημαντικό εργαλείο, και τα δύο σπιράλ ή ένα σπιράλ. Συνήθως τα αγοράζουμε με ένα σπιράλ και πληρώνουμε και παίρνουμε και ένα δεύτερο. Προσοχή, εάν το ξεχάσουμε έξω κατά τη διαδικασία φόρτωσης του φιλμ, το φιλμ θα καεί. Είναι αυτός που δεν επιτρέπει, ο κύλινδρος, δεν επιτρέπει το φως να περάσει μέσα στο τάγκ μας. Συνήθως τα σπιράλ, αυτά που παίρνουμε εμείς, είναι ρυθμισμένα ώστε να φορτώνουμε φιλμάκια 35, που λέμε 135. Στα σπιράλ αυτά μπορούμε να τοποθετήσουμε 35 φιλμάκια, 135 δηλαδή, έως και 6x6. Για του λόγου του αληθές, σας δείχνω πώς επεκτείνεται το ένα για να χωράει 6x6 φιλμάκια και πώς είναι το άλλο που μπορούμε να τοποθετήσουμε τα 135 φιλμάκια. Όταν φυσικά επεκτείνουμε έτσι το σπιράλ, χωράει μόνο ένα φιλμ, το εν λόγω ταν που παίρνει δύο σπιράλ, χωράει ένα φιλμ 6x6 ή δύο 35 φιλμάκια. Έτσι ανακεφαλαιώνοντας με ανάποδη σειρά με τα σπιράλ μας, τα οποία τα τοποθετούμε στον κύλινδρο, τοποθετούμε τον κύλινδρο μέσα στο τάγκ μαζί με τα σπιράλ, κλείνουμε σωστά το καπάκι, μεγάλη προσοχή, σας λέω μεγάλη προσοχή το πώς κλείνουμε το τάγκ. Είναι σημαντικό γιατί έτσι κλεισμένο σωστά είναι φωτοστεγανό. Αν δεν κλείσει σωστά, το φως θα περάσει και θα μας χαλάσει τα φιλμάκια μας. Θα τα κάψει, όπως λέγαμε φωτογραφικά. Και τέλος, τοποθετούμε το καπάκι. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο μου και αν θέλετε να συνεχίσετε να μαθαίνετε για τη φωτογραφία με φιλμ, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube. Το επόμενο βίντεο της σειράς φιλμ και σκοτεινός θάλαμος θα έχει θέμα το πώς φορτώνουμε το φιλμ στο τάγκ.